You were mine. You were mine. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Κάνετε. Τι να κάνω, δεν βλέπεις τι πάθαμε. Τι πάθατε? Δεν βλέπεις τι πάθαμε. Δεν βλέπεις ένα φορτηγό εκεί να του καεί το βίντεο πήγαινε μπροστά με 300 και τα... Να μια τρύπα. Εντάξει, το καλό είναι ότι είμαστε τυχεροί με στην ατυχία μας. Μπορούμε να το Εσύ επισκευάσουμε. είσαι τυχερός, εγώ είμαι άτυχος. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί εσύ είσαι εδώ δεν πάθεις τίποτα. Ξέρεις πόσο καιρό δούλευα εγώ για να το πάρω από το να ματσάκι. σας δώσουμε λύση χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα για το αυτοκίνητο. Λύση. Θα το επισκευάσουμε χωρίς να χρειαστεί να αλλάξουμε το παρμπρίζ. Πώς θα γίνεται αυτό αφού έχει τρύπα? Καταρχήν, μιλάμε στον Νικό. Να μιλάμε, Νίκο με Γεια σου, λένε. Νικό, Τι κάνεις, καλά, Γιάννης. ευχαριστώ. Μια Εγώ χαρά είμαι είμαι. πολύ στεναχωρημένος με την τρύπα μου. Μη στεναχωριέστε καθόλου. πώς να μην στεναχωριέσαι? Πείτε μου κάτι, έχουμε θράψει κρυστάλλων. Δεν έχω μαζί μου. Όχι, δεν καταλάβετε. Θράψει κρυστάλλων στο συμβόλαιό σας. Έχετε? Δεν ξέρω, να πάρω το δικηγόρο μου, δεν θυμάμαι. Πρέπει να έχω, ναι, πρέπει. Δεν ξέρω. Μάλλον τον ασφαλιστή πρέπει να πάρουμε. Τον ασφαλιστή, ναι. Καταρχήν, μισή ώρα χρόνο έχουμε. Μισή ώρα χρόνο. Ήρθα, ξέρεις από πού ήρθα, ρε φίλε. Αν είχατε κάνει ένα τηλέφωνο στην εταιρεία, θα μπορούσαμε να στείλουμε κινητή μονάδα στο χώρο σας. Να μην χρειαστεί να περάσετε καν. Τι θα έρχονταν αυτό στο σπίτι μου? Βεβαίως. Και θα μου το φτιάχνει στο σπίτι μου? Η ίδια διαδικασία στον ίδιο χρόνο χωρίς να χρειαστεί να έρθει στο χώρο μας. Αλλά θα μου τα έπαιρνες χοντρά. Καμία σχέση. Είναι εντελώς ανέξοδο. Πάλι βάσει τη θράψη κρυστάλλων που έχετε εσείς, θα ερχόμαστε και θα το επισκευάζαμε εκεί. Ούτε τη βενζίνη δεν σου πλήρωνα. Απολύτως τίποτα. Έτσι, στην πρώτη φάση ελέγχει ο τεχνικός να μην ξεπερνάει το μέγεθος ενός 2 ευρώ το χτύπημα. Τι 2 ευρώ, ούτε ένα σέντσι είναι. Θα βάλουμε ένα καφεδάκι να πιούμε, θα καθίσουμε παρέα και σε μισή ώρα θα είναι έτοιμο το αυτοκίνητο. Άντε, να Σου δούμε. λέω εντάχει ποια είναι η διαδικασία και πώς γίνεται η επισκευή και περνάμε μαζί μέσα στο γραφείο, έτσι. Θα βγάλουμε το παρμπρίζ και θα το πάμε μέσα να το Δεν φτιάξουμε. βγαίνει καθόλου το παρμπρίζ. Σου δίνουμε την ασφάλεια ότι δεν πρόκειται να ανοίξει από το συγκεκριμένο σημείο και προχωράς κανονικά και προχωράμε Και άμα κανονικά. πηγαίνω εγώ με 200 από την πίεση του αέρα, θα κάνει ένα χαράκ να. Ούτως ή άλλως από εμάς θα λάβεις εγγύηση φόρου ζωής για την εργασία που έχουμε πραγματοποιήσει πάνω στο αυτοκίνητο. Δεν θα έχεις κανένα πρόβλημα, πίστεψέ με. Εγώ δεν έχω τώρα λεφτά μαζί μου. Έχεις τράψει κρυστάλλων στο συμβόλαιο σου? Στο συμβόλαιο έχω, ναι, πάνω μου δεν έχω. Πάρα πολύ ωραία. Θα τα κάνουμε όλα εμείς, μη σε ανησυχεί καθόλου. Όπως σου είπα, η επισκευή γίνεται σε 3 φάσεις. Καθαρίζουμε το χτύπημα. Με τη μορφή της αναρρόφησης βγάζουμε ό,τι γυαλάκι μικρό έχει δημιουργηθεί από το χτύπημα της πέτρας και τυχόν υγρασία που έχει προκύψει μέσα από βροχές, από πλησίματα του αυτοκινήτου. Αφού καθαριστεί πολύ καλά το χτύπημα, έτσι, έρχεται ο τεχνικός και βάζει την κεφαλή της επισκευής πάνω και διοχετεύει ρητίνη σε υγρή μορφή μέσα για να μπορέσουμε να δώσουμε στο κρίσταλο τις αντοχές που είχε πριν εκείνο σπάσει. Και η γυναίκα μου θα κάνει έτσι για να βλέπει. Δεν θα κάνει καθόλου. Θα βάλεις ένα τσιρότο και κάτι. Ούτως ή άλλως Μισό. δεν θα φαίνεται σχεδόν καθόλου. Μιλάει ο Πες πελάτης. του, ό,τι θέλεις. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Είναι ένα πολύ μικρό ανεπέστο σημαδάκι, αλλά το ζητούμενο για μας είναι να διασφαλίσουμε την Σαν να αντοχή έχει του κρυστάλλου. Ένα κουνουπάκι, ας πούμε. Ακριβώς. Για μας στην εταιρεία το πρώτο μας μέλημα είναι να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε το τζάμι να έχει τις αντοχές που είχε πριν. Έτσι. Το αισθητικό κομμάτι και αυτό μας ενδιαφέρει, αλλά έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Είσαι έτοιμος να πάμε μέσα να φτιάξουμε τα χαρτιά για να ξεκινήσει το τεχνικό στη Όχι, θα διαδικασία? πάω πουθενά. Εγώ εδώ θα κάτσω με την τρύπα να την βλέπω και να κλαίω. Πάμε παρέα να κλέψουμε μαζί στο Θα βρω γραφείο. το Πάμε να φορτηγατζή, πιούμε μπορείς να ένα μου το βρεις το φορτηγατζή. Θα βρούμε και το φορτηγατζή. Σήμερα είμαστε εντάξει. Έτοιμο, Γιάννη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νίκο, είμαστε έτοιμοι. Μπορείς να έρθεις. Πες μου πώς σου φαίνεται. Δεν μου αλλάξαν αυτοκίνητο. Δεν σου αλλάξαμε αυτοκίνητο. Μου άλλαξες μπαρμπρίζ. Δεν σου άλλαξα παρμπρίζ. Και τώρα θα με χρεώσεις. Δεν θα σε χρεώσω απολύτως τίποτα. Και εγώ τι πρέπει να κάνω τώρα, το παίρνω και φεύγω. Αφού πρώτα σου δώσω την εγγύηση, είναι εγγύηση φόρου ζωή όσον αφορά την εργασία που πραγματοποιήσαμε στο αυτοκίνητο και από εμάς είσαι πανέτοιμος. Και να σου πω τώρα, εκεί που ήμουν μέσα, έβλεπα ένα διαφημιστικό. Κάτι έλεγε ότι 24 ώρες το 24ωρο. Έχεις τη δυνατότητα 24 ώρες το 24ωρο, οτιδήποτε και να σου συμβεί, να καλείς το τηλεφωνικό μας κέντρο και να σε εξυπηρετήσουμε άμεσα. Χάρηκα πολύ, Νικό. Και εγώ να δεις πως χάρηκα. Να πω στο καλό, να πω στο καλό. Για χαρά. Το επόμενο traction θα έχει εμένα.
Εμένα θα έχει. Νομίζουν. Εμένα θα έχει. Καλά, εμένα θα έχει. Μην τους ακούτε. Εμένα θα έχει. Όλους θα τους έχει.